Κάνε το σκολάρισμα έτσι. Γιώτα. Τι ώρα θα φύγεις Γιώργο? Πάμε σιγά σιγά. Άμα μου τσιμπήσεις το λίγο αύριο. Σιγά σιγά, είναι μεγάλο. Σιγά. Είναι μεγάλο, μπορεί να Πάμε μαγιάσει. σιγά σιγά. Μπορεί να Πάμε μαγιάσει. στο λάρι, πάνω, στο λάρι. Μ' αρέσει που το έχεις και δίπλα. Στο λάρι, πάνω. Μ' αρέσει που το έχεις και δίπλα. Καλά έρχεσαι. Μην του δίνεις. Δεν σε εκπέφτει. Τίλα καλά. Ακολούθα. Μπράβο. Δώσε καλά. Μπράβο. Δώσε καλά, Γιώργο, δώσε καλά. Στο λάρι, καλά. Μπράβο Γιώργη. Αυτό, μην τα αφήνεις. Μην τα αφήνεις, δώσ' του. Καλά έρχεσαι. Απάνω στο λάρι, απάνω, δώσ' του μέτρα. Πάμε, σιγά. Και από εκεί. Δεν θέλω από εκεί. Έλα, φάνηκε. Κάτι μου γιάνει. Πάμε σιγά. Από εκεί. Πάμε, μη Δεν φοβάσαι. θέλουμε από εκεί. Πάει πολύ σου λέω. Δεν θέλουμε από εκεί. Πάει Προχώρα πίσω. Πάμε πίσω. Έλα. Να το πιάσουμε εμείς να το φέρουμε. Δώσε. Παλεύει, το ξέρω ότι παλεύει. Όσο έρχεται έξω θα παλεύει. Δώσε γερά. Μην τα φοβέσαι. Στο λάρι ωραία. Μην τραβάς και εμένα. Δώσε, έλα. Τραβάς Δώσε καλό. και εμένα, γι' αυτό είσαι. Μπράβο. Σιγά το καλάμι. Δώσε. Σιγά. Ωραία. Δώσε σιγά. Έλα κοντά μου τώρα. Εδώ. Το παγιάτικο είναι. Αγρίδα είναι. Στην Αγρίδα κι άλλη, θηρίο! Είναι τεράστιο! Έλα Γιώργο, είναι τεράστιο! Πιάρ' το Γιώργο! Έλα Γιώργο! Τι έκανες ρε μεγάλε! Σιγά. Τα χέρια σου. Ρε τι έκανες! Το κόψε! Τα χέρια σου. Το κόψε ρε μαλάκα, το κόψε έξω! Σιγά. Δεν υπάρχει! Έχουμε φέρει κι άλλη πετονιά έξω. Δεν υπάρχει! Τράβηξες κι άλλη πετονιά. Ποιος είναι? Εγώ είμαι. Δεν υπάρχει αυτό! Δεν υπάρχει. Τι ώρα φέρνεις? Σήκωσε το φώτα πάνω ψηλά! Γιωργάρα, τι ώρα φέρνεις? Δεν υπάρχει ρε παιδιά αυτό! Δεν γίνεται αυτό! Έλα. Γιώργο, Αυτή πόσο είναι φώτα? γιατί γίνεται πανικός 6 εδώ. κιλά. 6 κιλά είναι αυτή. Έχεις τραβήξει και εμένα. Σιγά να με κι εγώ μέσα. Τρέμουν τα πόδια μου. Τρέμουν τα πόδια μου. Έτσι θα τρέψεις. Σιγά γιατί έχουμε αγγιστεί εδώ παιδιά. Δεν υπάρχει αυτό! Σιγά παιδιά. Μπράβο ρε Γιώργο! Δεν Σιγά, υπάρχει! παιδιά. Θα τραβήξουμε. Εδώ γιατί έχουμε μπερδέψει παιδιά. Γιώργο εντάξει! Γιώργο, Είναι έχεις να πεις η το χρονιά δεύτερο σου. που βγάζεις. Γιώργο, Λέγε Γιώργο, είναι η χρονιά σου! Τρέμουν τα χέρια μου και τα πόδια μου. τώρα πάρε το... Για πες μας λίγο την εμπειρία του Να πω τραβήματος. παιδιά, δεν υπάρχει. Όποιος δεν τη ζήσει, Όποιος δεν τη ζήσει, άμα δεν τη ζήσεις δεν την καταλαβαίνει. χρόνια κάνω διακοπές εδώ, τέτοιο ψάρι δεν έχει βγει εδώ πέρα. Μόνο ο Γιώργος θα μπορούσε να το Ο κάνει. Γιώργος μόνο. Έκανες 24 ώρες υπομονή Γιώργο, είδες. Αρετή τελικά η υπομονή. Και ποιο θα την βγάζει. Συναγρίδα. Στην Αγρίδα είναι. Παιδιά, δεν έχω δει όχι ψάρι, καλό ψάρι ποτέ εδώ πέρα. Ναι, Ποτέ. Μπράβο. Γιώτουλα, εσύ είσαι το γούρι. Το είπε ο Δημήτρης. Όπα σιγά, τη σκοτώσαμε ρε παιδιά. Το είπε ο Δημήτρης. Έχεις την καλή ταγκίστρια. Βάλε λίγο την παλάμη σου Γιώργο. Περίμενε. Παλάμη σου βάλε να δούμε το μέγεθος. Φέρ το καλάμι, φέρ το εκεί να το καθαρίσουμε. Κάτσε γιατί πρέπει να είναι το δικό μου το Έλα, τράβατη. Κάτσε Γιώργο, είμαι βίντεο ακόμα, το κλείνω. Πες ευχαριστούμε πολύ για το ωραίο ψάρι που μας έβγαλες και πάμε για φώτο.